Σήμερα θα φτιάξουμε μπισκοτάκια αλάδοτα. Θα βάλουμε 250 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού, σόδα. Θα βάλουμε 150 γραμμάρια ταχίνι. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη καστανή και 100 γραμμάρια λευκή. Θα ρίξουμε και 2 κουταλιές κονιάκ ή ό,τι άλλο λικέρ έχετε. 2 κουταλιές της σούπας. Και λίγο βανίλια. 2 βανίλιες. Τις μικρές. Εγώ έχω χύμα και βάζω χύμα. Και μία πρέζα αλάτι. Τώρα θα αρχίσω να βάζω λίγο το αλεύρι. Είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Το ζυμάρι είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε τώρα να ξεκουραστεί για 15 λεπτά. Μου πήρε γύρω στα 600 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα. Σε 10-15 λεπτά θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί και μετά θα τα φτιάξουμε. Έτοιμη η ζύμη. Τώρα θα βάλουμε ένα κομμάτι κάτω, θα το ανοίξουμε. Και αν σας κολλάει μπορούμε να βάλουμε και λίγο λαδάκι από το ταχίνι και θα ανοίξει πιο εύκολα. Το κάνουμε και με το πλάστη. Με ένα μπολάκι βάζουμε λίγο νεσεστέ ή αλευράκι και κόβουμε τα μπισκοτάκια που θέλουμε. Αν δεν έχετε τέτοιο μπορεί να βάλετε ένα ποτηράκι. Να είναι κάπου τόσο το πάχος, είναι μισό δαχτυλάκι. Παίρνω ένα ταψάκι με λαδόκολλα, το πάω μέσα. Έχω βάλει μία κουταλιά μέλι και θα βάλω και λίγο χλιαρό νερό, λίγο έτσι, 1-2 κουταλίτσες. Θα το διαλύσω για να κάνω επάλυψη στα μπισκοτάκια. Παίρνω πιο ωραίο χρώμα
και το θέλω για να κολλήσω και τα σουσάμι που θα βάλω από πάνω. Και δίνουν και μία έξτρα καραμελένια γεύση. Θα τα ψήσουμε στους 180 για περίπου 10 με 15 λεπτά, θα το δούμε. Γιατί τα έχω κάνει λίγο λεπτά, οπότε θέλει πιο λίγο ψήσιμο. Αν τα κάνετε πιο χοντρά, θα θέλει λίγο παραπάνω. Με τη συνταγή αυτή που σας έδωσα βγάζει 45 τέτοια μπισκότα. Είναι αλάδοτα, είναι ό,τι πρέπει για την εστία. Καλή επιτυχία να το φτιάξετε.